Η ιστοσελίδα σας είναι η βιτρίνα της επιχείρησής σας στο διαδίκτυο. Ξέρετε ότι οι χρήστες διαμορφώνουν άποψη για έναν ιστότοπο μέσα σε μόλις 0,05 δευτερόλεπτα? Μια κακή πρώτη εντύπωση μπορεί να σημαίνει χαμένους πελάτες. Στο σημερινό βίντεο θα ανακαλύψουμε γιατί ο καλός σχεδιασμός ιστοσελίδων είναι κρίσιμος και πώς μπορεί να επηρεάσει την εμπειρία χρήστη και το SEO. Γιατί η πρώτη εντύπωση έχει σημασία. Φανταστείτε ότι επισκέπτεστε μια ιστοσελίδα και είναι αργή, γεμάτη λάθη και κακή σχεδίαση. Τι θα κάνετε? Σωστά, θα φύγετε αμέσως. Η πρώτη εντύπωση βασίζεται σε τρία βασικά στοιχεία. Αισθητική. Τα χρώματα, η τυπογραφία και η διάταξη πρέπει να είναι ελκυστικά. Πλοήγηση. Το μενού πρέπει να είναι εύκολο στη χρήση. Ταχύτητα. Αν η σελίδα αργεί να φορτώσει, οι χρήστες φεύγουν. Η σημασία του mobile friendly design. Σήμερα πάνω από το 50% των χρηστών περιηγούνται από κινητές συσκευές. Αν η σελίδα σας δεν είναι mobile friendly, χάνετε πελάτες και η Google υποβαθμίζει την κατάταξή σας. Responsive design. Για ομαλή εμπειρία σε όλες τις συσκευές. Γρήγορη φόρτωση. Σε κινητά για καλύτερη SEO κατάταξη. Εύκολη πλοήγηση και μεγάλα κουμπιά για αυξημένες μετατροπές. SEO και σχεδιασμός ιστοσελίδων. Πώς συνδέονται? Ένας καλοσχεδιασμένος ιστότοπος δεν είναι μονόμορφος αλλά και SEO friendly. Η Google αξιολογεί ιστότοπους με βάση ταχύτητα φόρτωσης. Γρήγορη σελίδα σημαίνει καλύτερη κατάταξη. Σαφή δομή URL και headings. Βελτιστοποιημένες εικόνες. Σωστά τοποθετημένα CTA. Το συμπέρασμά μας: χρειάζεται έναν επαγγελματικό ιστότοπο. Ο καλός σχεδιασμός ιστοσελίδων δεν είναι πολυτέλεια. Είναι απαραίτητος για την επιτυχία της επιχείρησής σας. Θέλετε μια ιστοσελίδα που να είναι όμορφη, γρήγορη και SEO friendly? Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα και ας ανεβάσουμε το brand σας σε άλλο επίπεδο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για περισσότερα tips.